Με τον αρμόδιο αντιδήμαρχο δημοσίων χώρων, τον κύριο Παναγιώτη Κεΐσογλου, θα μιλήσουμε ευθύς αμέσως, καθώς είναι ένα θέμα που είναι της αρμοδιότητάς του. Και καλησπέρα, κύριε Κεΐσογλου. Καλησπέρα, κύριε Αγκαθά. Καλησπέρα στους τηλεθεατές σας. Και το θέμα των τραπεζοκαθισμάτων είναι θέμα που διαχρονικά έτσι απασχολεί τον Δήμο, τους επαγγελματίες και δεν ξέρω αν έχει βρεθεί η χρυσή τομή. Πάντως φαίνεται ότι για μία ακόμη φορά υπάρχει μία διάσταση απόψεων. Εγώ δεν το βλέπω έτσι, κυρία Αγκαθά. Εγώ βλέπω ότι ένα θέμα το οποίο έχει να ανοίξει πάρα πολλά χρόνια. Η τελευταία κανονιστική πέρασε το 2012, έχει 13 χρόνια πίσω δηλαδή. Και εμείς πήραμε μια απόφαση οικειοθελώς και στοχευμένα και με γνώμονα το δικό μας πρόγραμμα και με τη δικιά μας βούληση να ανοίξουμε αυτό το θέμα, το οποίο για κάποιους είναι μια καυτή πατάτα, για μας είναι μια ευκαιρία σύνθεσης, διαβούλευσης και προοπτικής που μπορούμε να δώσουμε στον τόπο μας. Οπότε δεν κάνουμε αυτή την κίνηση ούτε με το μαχαίρι στο λαιμό, ούτε καταναγκαστικά. Ξεκινήσαμε εδώ και πάρα πολύ καιρό μια διαδικασία συζητήσεων και με υπηρεσίες και με φορείς και αυτό το πράγμα θα κορυφωθεί όσο περνάει ο καιρός, για να μπορέσουμε να έχουμε ένα αποτέλεσμα το οποίο θα κάνει την πόλη μας πιο βιώσιμη, πιο λειτουργική, πιο ελκυστική, πιο όμορφη. Ναι. Αυτός είναι ο στόχος. Τώρα πώς θα επιτευχθεί? Ακούσαμε και τον κύριο Χουρουζίδη που είπε ότι ναι, μεν συζητά η Ένωση με τη Δημοτική Αρχή, η οποία είναι ευέλικτη, αλλά έχει και τις κόκκινες γραμμές της. Θέτει κόκκινες γραμμές όσον αφορά την Ερμού και τη Μεραρχίας. Αυτό πώς μεταφράζεται? Να σας πω, αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς, όταν ξεκινάμε ένα διάλογο, ο καθένας βάζει τις δικές του προτεραιότητες, τις δικές του απαιτήσεις, τα δικά του θέλω. Η Δημοτική Αρχή αυτή τη στιγμή έχει εκφράσει σε φορείς που συζητά κάποια από τα δικά μας προαπαιτούμενα, κάποιες από τις δικές μας επιθυμίες, αλλά προφανώς όταν ο διάλογος και η διαβούλευση είναι μια ζωντανή κατάσταση, μια ενεργητική κατάσταση, στην οποία πάρα πολλά πράγματα μπορούν να αλλάξουν. Ακούμε απόψεις, ακούμε προτάσεις, συζητάμε γνωμοδοτήσεις και όλα αυτά νομίζω ότι θα καταλήξουν σε ένα πάρα πολύ ευχάριστο αποτέλεσμα. Ναι, υπάρχει όμως εξ αρχής από τη Δημοτική Αρχή ένας σχεδιασμός, κάποιες σκέψεις για το πώς θα είναι αυτή η κανονιστική, έτσι δεν είναι? Προφανώς. Ή δεν ξεκινάτε από λευκό τέλος πάντων χαρτί και θα προκύψουν όλα στην πορεία? Ότι η βούληση της Δημοτικής Αρχής είναι η οδός Κωνσταντίνου Καραμαλή και η οδός Ερμού να παραμείνουν εμπορικοί δρόμοι. Που αυτό τι σημαίνει? Που σημαίνει ότι δεν αλλάζει το υπάρχον καθεστώς. Το καθεστώς το οποίο υπάρχει έχει χαρακτηρίσει την οδό Ερμού και την οδό Κωνσταντίνου Καραμαλή σαν εμπορικούς δρόμους. Οπότε δεν έχουμε τραπεζοκαθίσματα δηλαδή. Αυτό ακριβώς. Ναι. Και αυτή είναι η πρώτη βούληση της Δημάρχου της Δημοτικής Παράταξης και μπαίνουμε σε ένα διάλογο με συγκεκριμένα πράγματα, το οποίο κακώς το στοχοποιούμε μόνο σε μία ή δύο οδούς. Η πόλη έχει ανάγκες και απαιτήσεις που με την πάροδο του χρόνου δεν έχουν λυθεί. Δεν υπάρχει κάποιος χώρος, ας πούμε, έχουμε την ιδιαιτερότητα του αυτοκινητοδρομίου. Δεν υπάρχει κάποιος χώρος που μπορεί να φιλοξενεί εν είδη έκθεσης οχήματα του αυτοκινητοδρομίου. Δηλαδή έχουμε το αυτοκινητοδρόμιο, ζητάμε τον κόσμο να έρθει στην πόλη μας, αλλά εμείς δεν μπορούμε να εκθέσουμε σε ένα σημείο της πόλης τα super car που έχουν στο αυτοκινητοδρόμιο. Αυτό δηλαδή θεωρείται ότι απασχολεί λιγότερο τον ΣΕΡΕΟ ή τον Εμπορικό Σύλλογο από το αν θα έχει τραπεζοκαθίσματα σε μια συγκεκριμένη. Εντάξει, τώρα είναι δύο θέματα. Τέτοια ανάγκη προκύπτει μία-δύο φορές το χρόνο? Όχι, καθόλου δεν προκύπτει μία-δύο φορές το χρόνο. Το αυτοκινητοδρόμιο κάθε Σαββατοκύριακο έχει και πάνω event. Ναι, λέω ότι η έκθεση των αυτοκινήτων αυτών των supercars δεν γίνεται κάθε εβδομάδα. Γιατί είναι μόνο αυτό? Ήρθαν τις προάλλες τα ιστορικά αυτοκίνητα, την ΛΕΚΑΜ, την έκθεση που πάνε σε όλες τις πόλεις και κάνουν έκθεση αυτοκινήτων αντίκας. Αυτά τα αυτοκίνητα δεν μπορούν με κάποιο τρόπο να προωθηθούν μέχρι τη Θεσσαλονίκη? Εκεί ο δρόμος είναι ανοιχτός. Δεν μπορούν με κάποιο τρόπο να εκτεθούν? Αυτή τη στιγμή δεν υπάρχει πρόβλεψη για χώρο έκθεσης οποιασδήποτε έκθεση.
Εννοώ ότι υπάρχουν πάρα πολλές ανάγκες που δεν είναι μόνο τραπεζοκαθίσματα. Αν θέλουμε τώρα για τα τραπεζοκαθίσματα συζητάμε, κύριε Κεϊστόγλου, γι' αυτό εστιάζουμε και εκεί. Για τα τραπεζοκαθίσματα. Ο Δήμος όταν ανοίγει το θέμα της κανονιστικής, δεν παίρνει τα δύο όλα. Δεν ασχολείται με τη διευθέτηση μικρών ή μεγαλύτερων συμφερόντων, όχι με την κακία. Ναι, αντιληπτό. Απλά επειδή είδαμε και τη θέση των εστιατόρων, και επειδή κάποια θέση, επειδή είδα εγώ τον κύριο Χρουζίδη, απασχόλησε τη συνέλευσή τους και είναι ένα θέμα για αυτούς ίδιους ζωτικής σημασίας για το πώς θα δουλέψουν και το πώς θα μπορέσουν να εξελιχθούν, και εφόσον το ζητούμενο είναι η ανάπτυξη και βλέπουν μέσα από αυτή τέλος πάντων την κατάσταση να έρχεται, είναι ένα θέμα που τους απασχολεί. Και το Δήμο τον απασχολεί, όπως μου λέτε, σε ένα άλλο πλαίσιο. Αλλά όσον αφορά τη διαβούλευση με τους εστιατόρες, θα μιλήσετε για τραπεζοκαθίσματα, δεν θα μιλήσετε για αυτοκινητοδρόμιο. Όχι μόνο, κυρία Αγκαθά, θα σας πω το εξής. Ήδη έχω κάνει πάνω από 5 συναντήσεις με το ΔΣ των εστιατόρων. Και θα σας πληροφορώ ότι επειδή οι περισσότεροι είναι και νέα παιδιά και έχουν ταξιδέψει και έχουν δει πώς μπορείς πραγματικά να φέρεις την ανάπτυξη στον τόπο σου, και επειδή οι εστιατόρες, ο εμπορικός σύλλογος είναι κομβικοί πνεύμονες αυτού που θέλουμε να κάνουμε, καταλαβαίνουν ότι πρέπει να δούμε πιο ευρύτερα τη δημιουργία νέου προτύπου. Γι' αυτό και συζητάμε για ζητήματα που αφορούν τον τουρισμό και πάρα πολλά πράγματα τα οποία θα ανακοινωθούν όταν έρθει η ώρα να ανακοινωθούν. Ναι, θα γίνει δηλαδή στα πρότυπα κάποιων άλλων πόλεων, κάποιων άλλων έτσι. Ήδη η υπηρεσία έχει στα χέρια της τις 10 πιο ευρείες και σύγχρονες κανονιστικές που υπάρχουν ανά την Ελλάδα. Και έχουμε και αυτό ακούγεται ενδιαφέρον. Ναι. Έχουμε πάρα πολλές, τώρα να μην ονοματίσω συγκεκριμένα. Και παίρνουμε παραδείγματα, έχουμε ευρωπαϊκά παραδείγματα. Με αυτό που είπε ο κ. Χρουζίδης στο τέλος για το χειμώνα, είναι μια διαδικασία την οποία συζητάμε. Να βρούμε ένα πλαίσιο κατασκευών ενιαίο, νόμιμο, όμορφο και ασφαλή, που θα μπορεί ο κάθε εστιατόρος να επιλέγει αν θα κάνει την κατασκευή του αυτή, η οποία βέβαια θα φέρει σε σύμφωνη γνώμη και με αρχιτέκτονες και με την τροχέα. Να δούμε, γι' αυτό λέω ότι αυτή η φιλοσοφία της διαβούλευσης και της συμμετοχής θα λύσει το μεγάλο πρόβλημα. Εμείς δεν φοβόμαστε τις αντίθετες απόψεις, δεν φοβόμαστε το διάλογο, ίσα-ίσα ανοίγουμε όλο το φάσμα των συζητήσεων, ζητάμε τις προτάσεις για να καταλήξουμε στην καλύτερη δυνατή λύση που θα εξυπηρετεί το Σεραίο Δημότη. Πάντως, Ερμού και Καραμαλή δεν πρόκειται να δούμε κάτι να αλλάζει. Ήμουνα πάρα πολύ ξεκάθαρο. Και όλες αυτές της δημοτικής παράταξης είναι να μην αλλάξουν οι εμπορικές χρήσεις αυτού του δρόμου. Οι επισημάνσεις και οι φόβοι που εκφράστηκαν από πλευράς εστιατόρων ότι θα δούμε την Καραμαλή να καταντά όπως η Ερμού, γιατί πραγματικά η Ερμού έχει χάσει την έγκλη του παρελθόντος, βλέπουμε συνεχώς λουκέτα καινούργια, βλέπουμε ξενίκεστα. Αυτά είναι προβλήματα τα οποία απασχολούν την κεντρική πολιτική σκηνή. Όπως ακούσατε και όπως και εγώ, επειδή ελέγχοντας επαγγελματίας είμαι, οι ψηφιακές κάρτες, η βαριά φορολόγηση, η μείωση του πραγματικού εισοδήματος του κάθε δημότη, αυτό ευθύνεται για την πτώση της αγοραστικής δύναμης των δημοτών. Ναι, αλλά δεν μπορούμε να μην το βλέπουμε, να κλείνουμε τα μάτια περνώντας από την Ερμού, δηλαδή, και να λέμε εντάξει, η ανάπτυξη θα έρθει, αλλά όχι στην Ερμού. Ορίστε. Αν κάνουμε έναν δρόμο καφετέριες, απλά θα κλείσουν από έναν δρόμο καφετέριες και θα πάνε σε έναν άλλον. Δεν λύνουμε την ανάπτυξη, ούτε κοροϊδεύουμε τους εαυτούς μας λέγοντας ότι αν ανοίξουμε έναν δρόμο για καφετέριες, λύσαμε το πρόβλημα της πόλης. Οι ίδιες καφετέριες είναι που απλά θα μετακομίσουν από τον έναν δρόμο στον άλλο. Και μετά θα λέμε το πρόβλημα είναι γενικό, σε αυτό συμφωνούμε. Συμφωνούμε, γι' αυτό και λέμε ότι αν δεν κοιτάξουμε με εξωστρέφεια, αν δεν κοιτάξουμε με προοπτική τον τόπο μας, τον τόπο τον οποίο μεγαλώνουμε εμείς και οι οικογένειές μας, και δεν φέρουμε χρήματα και δεν φέρουμε ανάπτυξη, απλά θα ανακυκλώνουμε τη μιζέρια μας. Και ευτυχώς έχουμε πάρα πολλούς συμμάχους στην αγορά, ανθρώπους ανοιχτόμυαλους που είναι ανοιχτοί στο διάλογο και πρόθυμοι να συμμετέχουν. Και αυτό είναι που με χαροποιεί. Οπότε από Σεπτέμβριο τώρα θα ξεκινήσει έτσι πιο ζεστά το θέμα. Το θέμα είναι μια διαδικασία διαρκής η οποία συνεχίζει. Υπάρχει ένα αλφα προσχέδιο, γίνεται και μια υπηρεσιακή επιτροπή από άλλες υπηρεσίες του Δήμου που θα προτείνουν, θα συμβάλλουν. Κοιτάμε με νομικούς, θα ζητήσουμε και αρχιτεκτονικά σχέδια στην πορεία για να εμπλουτιστεί όλο αυτό και θα γίνει κανονικά η διαβούλευση. Θα ζητήσουμε τη γνώμη προφανώς και των συναδέλφων της αντιπολίτευσης. Είναι κάτι το οποίο πρέπει να αφορά και να ενώνει τους ιερέους και εμείς θα το φέρουμε σε αυτόν τον δρόμο ακριβώς. Μάλιστα.
Ωραία, θα έχουμε πολλά να συζητήσουμε μέχρι τότε, κύριε Κεϊσόγλου, γιατί σίγουρα η κάθε ομάδα βλέπει τα δικά της συμφέροντα και θέλει τα δικά της αιτήματα να περάσουν. Οπότε από Σεπτέμβριο σίγουρα θα αναζωπηρωθεί και όσο φτάνουμε προς το τέλος του να αλλάξει δηλαδή η κανονιστική, σίγουρα θα ακουστούν πολλές πλευρές και φυσικά θα δούμε πώς θα εξελιχθούν και οι κόκκινες γραμμές του Δήμου. Εδώ είμαστε να τα συζητήσουμε όλα, κυρία Αγκαφά. Σας ευχαριστώ πολύ για την επικοινωνία σήμερα. Να είστε καλά. Να είστε καλά και εσείς. Καλή συνέχεια. Εμείς περνάμε σε μια